Θα θέλατε να πληρώνετε λιγότερα χρήματα για ηλεκτρικό ρεύμα? Τώρα μπορείτε με το Genergy Saver. Είναι η νέα συσκευή προηγμένης ψηφιακής τεχνολογίας που θα μειώσει το λογαριασμό του ρεύματος. Το Genergy Saver μειώνει τη σπατάλη ενέργειας, φιλτράροντας και ρυθμίζοντας το ηλεκτρικό σύστημα του σπιτιού. Βελτιστοποιεί δηλαδή την κατανάλωση ηλεκτρισμού. Έτσι, εξοικονομείτε χρήματα, ενέργεια, ενώ προστατεύετε και το περιβάλλον. Βάλτε το Genergy Saver σε μια πρίζα, οπουδήποτε στο σπίτι και ξεκινήστε να κάνετε οικονομία. Είναι τόσο απλό. Το Genergy Saver είναι το νούμερο 1 προϊόν σε όλο τον κόσμο με περισσότερες από 10 εκατομμύρια πωλήσεις. Με το Genergy Saver αποφεύγετε τις πολύπλοκες εγκαταστάσεις και τους ειδικούς τεχνικούς αφού λειτουργεί βάζοντάς το απλό στη πρίζα. Βάλτε στη πρίζα το Genergy Saver και αμέσως θα μειώσετε τα έξοδα από το λογαριασμό ρεύματος, ενώ θα προστατεύσετε το περιβάλλον και τις συσκευές σας παρατείνοντας τη διάρκεια ζωής τους. Είναι ιδανικό για τη ρύθμιση λειτουργίας κλιματιστικών, ψυγείων, υπολογιστών, τηλεοράσεων κλπ. Έχει διαστάσεις 13,5 επί 7 επί 3,5 εκατοστά.